Τη χάρη του Χριστού και της Παναγίας μας ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων. Βρισκόμαστε στους δρόμους για την ομολογία της πίστεως. Βρισκόμαστε στους δρόμους για τις αθώες ψυχές που δεν χρωστούν πουθενά να πληρώνουν τις αμαρτίες μας και τις επιλογές μας. Προσέξτε τα παιδιά σας. Προσέξτε τα παιδάκια να μην εμβολιαστούν. Παιδάκια, αντισταθείτε. Οι ψυχές σας ανήκουν στο Χριστό. Στο Χριστό ανήκουν οι ψυχές. Και έχουμε αναλάβει μια εκστρατεία υπέρ των παιδιών. Να είστε ευλογημένα παιδάκια. Οι ψυχές ανήκουν στο Χριστό. Μην εμβολιαστείτε. Αντισταθείτε γονείς. Αντισταθείτε και μην εμβολιάζετε τα παιδιά σας. Ζει Κύριος ο Θεός. Ο ένας και αληθινός Θεός, ο Ιησούς Χριστός. Τα παιδιά είναι αθώες ψυχές και δεν χρωστούν πουθενά να πληρώνουν τα δικά μας λάθη και τις επιλογές και τις αμαρτίες των γονέων. Δεν υπάρχει τίποτα, είναι υγιέστατα τα παιδιά. Και δεν πρέπει να επιτρέψουμε τον υποχρεωτικό εμβολιασμό στα παιδιά. Έτσι. Ανίκανοι είστε να εισέλθετε στην ουράνια βασιλεία, λέει ο Χριστός μας, εμποδίζετε και τους υπόλοιπους. Εμποδίζετε τις αθώες ψυχές να εισέλθουν στην ουράνια βασιλεία. Η αντίσταση συνεχίζεται. Αυτή τη φορά υπέρ των παιδιών. Αναλαμβάνουμε εκστρατεία υπέρ των παιδιών να μην εμβολιαστούν. Και θα γυρίσουμε αν χρειαστεί όλα τα σχολεία της Ελλάδος. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων. Να είστε ευλογημένα παιδάκια. Ευχή να δώσω. Γεια σας, να είστε ευλογημένα παιδάκια. Να μην εμβολιαστείτε. Δεν υπάρχει ιός. Θέλουν να σας θανατώσουν τις ψυχές σας. Οι ψυχές σας ανήκουν στο Χριστό μας. Και με το εμβόλιο υπάρχουν πολλές αρρώστιες που θα σας οδηγήσουν στο θάνατο. Οι ψυχές αυτές είναι αθώες και είναι καθαρές, είναι υγιέστατες. Είστε όλοι υγιέστατοι. Θέλουν να βάλουν το χάραγμα του Αντιχρίστου μέσα στις ψυχές σας. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων και θα ζει αιωνίως. Να είστε ευλογημένα παιδάκια. Να αγαπάτε τον Χριστό, να λέτε το Πάτερ ημών κάθε ημέρα. Εντάξει, ζει Κύριος ο Θεός. Παναγιά μαζί σας. Προστατέψτε τα παιδιά. Έτσι, ο εμβολιασμός είναι ο θάνατος των παιδιών. Ζει Κύριος ο Θεός. Παναγιά μαζί σας. Ο αγώνας συνεχίζεται. Εκστρατεία υπέρ των παιδιών. Να αγωνιστούμε για τις αθώες ψυχές. Να αγωνιστούμε για τα παιδιά μας. Δεν φταίνε πουθενά. Γονείς, μετανοείτε. Μετανοείτε γονείς και μην επιτρέψετε τον εμβολιασμό στα παιδιά σας. Ζει Κύριος ο Θεός των δυνάμεων και θα ζει αιωνίως.